Θα ήθελα να ρωτήσω αν η χαρισματική ηγεσία εξαρτάται από την κατάσταση ή όχι. Πολύ καλή ερώτηση. Η έρευνα καταδεικνύει μεγάλη σχέση μεταξύ χαρισματικής ηγεσίας, υψηλής επίδοσης και ικανοποίησης των υφισταμένων. Ωστόσο η αποτελεσματικότητα του μπορεί να εξαρτάται από την περίπτωση. Το χάρισμα δείχνει να έχει μεγαλύτερο αποτέλεσμα όταν το καθήκον του υφισταμένου έχει μια ιδεολογική συνιστόσα, ή όταν το περιβάλλον προκαλεί υψηλό βαθμό άγχους και αβεβαιότητας. Δύο παράγοντες που περιορίζουν το χάρισμα είναι το επίπεδο στον οργανισμό και η κακή ψυχολογική κατάσταση. Ευχαριστούμε πολύ. Αλλά ας περάσουμε τώρα στον κύριο Μιχαλολιάκο και την μετασχηματιστική ηγεσία. Χαίρετε. Εγέρθητο. Οι μετασχηματιστικοί ηγέτες εμπνέουν στους υφιστάμενους τους να υπερβούν το ίδιο συμφέρον τους για το καλό του οργανισμού και μπορούν να τους επηρεάσουν σημαντικά. Από την άλλη, οι συναλλακτικοί ηγέτες κατευθύνουν τους υφισταμένους τους προς καθιερωμένους στόχους, διευκρινίζοντας τις απαιτήσεις ως προς το ρόλο και τα καθήκοντα. Οι δύο αυτές οι ηγεσίες δεν αποτελούν αντικρουόμενες προσεγγίσεις ως προς τον τρόπο επιτεύξης των στόχων. Οι καλύτεροι ηγέτες είναι και συναλλακτικοί αλλά και μετασχηματιστικοί. Η μετασχηματιστική ηγεσία όμως δεν είναι εξίσου αποτελεσματική σε όλες τις καταστάσεις. Είναι πιο αποτελεσματική όταν οι ηγέτες μπορούν να αλληλεπιδράσουν άμεσα με τους υφιστάμενους τους. Συνοψίζοντας, η μετασχηματιστική ηγεσία συνδέεται πιο στενά από όσο η συναλλακτική, με χαμηλή κινητικότητα, υψηλή παραγωγικότητα, χαμηλό άγχος και υψηλή ικανοποίηση.